Τι σας τράβηξε περισσότερο το ενδιαφέρον στο φετινό Glass Forum? Υπήρξαν πάρα πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία στο φετινό Glass Forum, πέρα από το γεγονός ότι όλος ο κλάδος βρέθηκε για άλλη μια φορά στον ίδιο χώρο και είχε την ευκαιρία να συζητήσει, να γνωριστεί ξανά και να αναπτύξει έτσι περαιτέρω τις σχέσεις του. Από τεχνικής άποψης ιδιαίτερο ενδιαφέρον είχαν κάποιες συζητήσεις, αν δεν κάνω λάθος, στον τρίτο κύκλο της χθεσινής ημέρας, όπου αναφέρθηκε η συμβολή πλέον των facade engineering consultants στο έργο, δείχνοντας πλέον ότι το έργο και λόγω μεγεθών και λόγω προϋπολογισμών αντιμετωπίζεται πολύ πιο σοβαρά στη χώρα μας, κάτι το οποίο για εμάς τους επεξεργαστές αρχιτεκτονικού αλλοπίνακα είναι μια τεράστια ευκαιρία, διότι μας δίνει τη δυνατότητα μέσα από την πιστοποίησή μας και από τις τεχνολογικές μας δυνατότητες να αντιπεξέλθουμε στις πραγματικές απαιτήσεις όπως αυτές πλέον ορίζονται από επαγγελματίες του χώρου, όπως ανέφερα προηγουμένως, τους facade engineers. Έχετε κάποιο θέμα να προτείνετε για το επόμενο Glass Forum? Ναι, ίσως είναι πολύ νωρίς για να μιλήσουμε για κάτι πολύ συγκεκριμένο. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι θα ήταν πολύ χρήσιμο να υπάρξει και ένα πιο τεχνικό σκέλος στις συζητήσεις μας και γιατί όχι να μην έχουμε και κάποιους καλεσμένους ενδεχομένως από το εξωτερικό, συνάδελφους, επεξεργαστές αρχιτεκτονικού ελαιοπίνακα, όπου έχουν εφαρμόσει τεχνολογικές λύσεις που εμείς ενδεχομένως να μην έχουμε στην Ελλάδα ακόμα, να δούμε και την εφαρμογή στα εργοστάσια τους και την εφαρμογή στο έργο και με αυτόν τον τρόπο ίσως να μας εμπνεύσουν και εμάς να κινηθούμε σε μια αντίστοιχη κατεύθυνση.